Έχεις ξαναδεί καρέκλα που παίζει μουσική? Αυτή δεν είναι άλλη μια απλή καρέκλα gaming. Και πάμε να σου πω γιατί. Βασικά χαρακτηριστικά τα ξέρεις. Εννοείται ποιοτική δερματίνη, μαξιλαράκια σε χέρια, μέση και αυγένα. Εννοείται υποπόδιο για σένα που είσαι gamer ή για σένα που δουλεύεις πολλές ώρες. Ανάκληση στην πλάτη για να μπορείς να ξεκουράζεσαι. LED φωτισμός περιμετρικά, όπως μπορείς να δεις, μαζί με το τηλεχειριστήριο για να ρυθμίσεις το φως σε ό,τι χρώμα θέλεις. Και τώρα θα σου πω σε τι διαφέρει από τις άλλες. Διαθέτει ηχεία στο πίσω μέρος, όπως μπορείς να δεις, τα οποία μπορείς να συνδέσεις με τον υπολογιστή ή με Bluetooth για να ακούς Dolby Digital, τη μουσική σου, το παιχνίδι για σένα που είσαι gamer. Και πάμε να σου πω και το άλλο. Αυτό δεν είναι ένα απλό μαξιλαράκι μέσα. Διαθέτει διακόπτη και κάνει μασάζ. Ακού. Σου κάνει μασάζ ακριβώς στη μέση. Στο σημείο που ξέρεις ότι μετά από πολλές ώρες καθιστικής εργασίας, gaming, το οτιδήποτε, είναι αυτό που θα ζητάει την περισσότερη βοήθεια. Εγώ πήρα τη μαύρη για να την ταιριάξω με το χώρο μου. Θα την βρεις και σε άλλες αποχρώσεις και σε απίστευτη τιμή. Σου είπα πόσα πράγματα κάνει και σου εγγυώμαι ότι τέτοια καρέκλα gaming δεν έχεις ξαναδεί.